Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς από το Unboxing Lab και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi Mi 9 TAF και το Xiaomi Mi 9 TAF Pro. Ας ξεκινήσουμε. «1080p 30 fps» και από τις οθόνες των συσκευών δεν μπορώ να διακρίνω κάποια διαφορά. Πάμε να δοκιμάσουμε λίγο το autofocus. Επίσης δεν μπορώ να δω κάποια διαφορά. Βέβαια αυτό είναι λογικό, καθώς ο αισθητήρας είναι πραγματικά σχεδόν ο ίδιος. Η μόνη τους διαφορά είναι ότι ο IMX582 του Mi 9 TAF Pro δεν υποστηρίζει 4K βίντεο στα 60 fps αλλά στα 30. Κατά τα άλλα φαίνεται να μην έχουν κάποια διαφορά οι αισθητήρες. Πάμε να δοκιμάσουμε και τη σταθεροποίηση της εικόνας. Πραγματικά παιδιά η σταθεροποίηση είναι πάρα πολύ καλή στο Mi 9 TAF και Mi 9 TAF Pro, όπως και στο Mi 9. Για να πάρουμε το ίδιο πλάνο, αλλά αυτή τη φορά σε ανάλυση Full HD αλλά στα 60 fps. Πραγματικά να σας πω την αλήθεια, προσωπικά δεν μου αρέσει καθόλου το βίντεο στα 60 fps. Προτιμώ στα 30, η κίνηση μου φαίνεται πιο φυσική. Πάλι το αποτέλεσμα μου φαίνεται ακριβώς το ίδιο. Εδώ πέρα πάντως καλό θα είναι να γνωρίζετε ότι έχουν διαφορά στο λογισμικό αυτή τη στιγμή οι δύο συσκευές. Το Mi 9 TAF Pro έχει πάρει μια πιο νέα ενημέρωση σε σχέση με το Mi 9 TAF. Απλά δεν έχει κυκλοφορήσει αντίστοιχη ενημέρωση στο Mi 9 TAF. Οπότε ίσως αν υπάρχει κάποια διαφορά να οφείλεται και σε αυτήν την ενημέρωση. Ας δοκιμάσουμε ξανά τη σταθεροποίηση. Πάλι θεωρώ πως είναι ακριβώς το ίδιο το αποτέλεσμα. Ας προχωρήσουμε και στο 4K. 4K 30 fps. Αυτή είναι η μέγιστη δυνατότητα του Mi 9 TAF, καθώς ούτε ο αισθητήρας ούτε ο Snapdragon 730 επιτρέπουν τη λήψη βίντεο 4K σε 60 fps. Πάλι η συμπεριφορά της κάμερας μου φαίνεται ακριβώς ίδια, τουλάχιστον από τις οθόνες των smartphone. Θα μου πείτε κι εσείς στα σχόλια κάτω αν είδατε κάποια διαφορά. Ας δοκιμάσουμε ξανά τη σταθεροποίηση. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε το Mi 9 TAF σε 4K 30 fps και το Mi 9 TAF Pro 4K 60 fps. Αυτό που σίγουρα διακρίνεται είναι η διαφορά στην κίνηση. Για να δοκιμάσουμε και την σταθεροποίηση. Φτάνει λοιπόν το τρέξιμο για σήμερα. Νομίζω πήρατε μια ιδέα. Και εδώ πέρα έχουμε βίντεο με τον υπερευρυγόνιο φακό. Καμία διαφορά δεν έχουν οι δευτερεύουσες κάμερες στις δύο αυτές τις συσκευές. Σχετικά καλή μου φαίνεται η ποιότητα, όταν οι συνθήκες φωτισμού βέβαια είναι καλές, αλλά σίγουρα δεν συγκρίνονται με το αποτέλεσμα που θα έχετε με την κύρια κάμερα. Για να δοκιμάσουμε και το βίντεο με τον τηλεφακό. Και πάλι σε αυτή την περίπτωση πρέπει να έχετε αρκετά σταθερό χέρι και επίσης οι συνθήκες φωτισμού να είναι αρκετά καλές. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών.
Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, οι λήψεις είναι πανομοιότυπες και οι όποιες διαφορές παρατηρούνται είναι αποτέλεσμα της ελάχιστα διαφορετικής γωνίας λήψης ανάμεσα στις συσκευές.
Όσον αφορά το slow motion βίντεο, για άλλη μια φορά το αποτέλεσμα είναι παρόμοιο, με μόνη διαφορά την αποτύπωση των χρωμάτων. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Η αλήθεια είναι ότι δεν διακρίνω ιδιαίτερες διαφορές από τις οθόνες των συσκευών. Ίσως στην αρχή μια ελαφριά διαφορά στο white balance. Κατά τα άλλα, τόσο η ανάλυση όσο και ο θόρυβος μου φαίνονται στα ίδια επίπεδα. Ας δούμε άλλη μια φορά το autofocus. Εδώ πέρα νομίζω ότι είναι ξεκάθαρη διαφορά στο white balance. Και το δυναμικό εύρος μου φαίνεται στα ίδια επίπεδα από τις λάμπες που βλέπουμε στο πλάνο μας. Αυτά με την κύρια κάμερα. Ας δοκιμάσουμε και το βίντεο με την selfie. Όπως είναι αναμενόμενο, στην selfie κάμερα το αποτέλεσμα είναι πανομοιότυπο, θεωρώ, κάτι που νομίζω το ίδιο ισχύει και με την κύρια κάμερα. Αυτό λοιπόν αρκεί. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού παρατηρούμε ότι το Mi 9 TAF έχει πιο κυτρινισμένα χρώματα, ενώ το 9 TAF Pro έχει πιο σωστό white balance. Παρ' όλα αυτά, τα ποιοτικά χαρακτηριστικά των λήψεων, όπως η ευκρίνεια, ο θόρυβος και το δυναμικό εύρος είναι ίδια. Αυτό μας δείχνει ότι η διαφορά τους είναι καθαρά θέμα λογισμικού και όπως ήδη σας ανέφερα, το 9 TAF Pro φοράει νεότερη έκδοση του λογισμικού. We are reaching for the stars, but we're making this too hard, and I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should. Όσον αφορά το Night Mode, θεωρώ πως είναι πίσω από τον ανταγωνισμό και στις δύο συσκευές και σε συνδυασμό με το γεγονός ότι κάποιες φορές απαιτείται να κρατήσεις σταθερές τις συσκευές για αρκετά δευτερόλεπτα, έχει ως αποτέλεσμα κουνημένες λήψεις. We're dreaming in the dark. We are nothing
Πραγματικά βλέποντας και ξαναβλέποντας τις λήψεις και τα πλάνα στο PC μου, κατέληξα ότι οι κάμερες των δύο συσκευών είναι στην ουσία ίδιες και ότι οι όποιες διαφορές παρατηρούνται βρίσκονται μόνο στην αποτύπωση των χρωμάτων στο βίντεο και το white balance στις νυχτερινές λήψεις και όχι στα άλλα ποιοτικά χαρακτηριστικά όπως η ευκρίνεια, ο θόρυβος και το δυναμικό εύρος. Αυτό θεωρώ πως είναι καθαρά θέμα λογισμικού, καθώς όπως ήδη σας ανέφερα, το 9 TAF Pro φοράει νεότερη έκδοση. Τελικό συμπέρασμα? Όχι, δεν έχει χειρότερη κάμερα το Mi 9 TAF από το 9 TAF Pro, όπως πολλοί με ρωτάτε και το έχω ήδη αναφέρει και σε προηγούμενα βίντεο. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Mi 9 TAF και το Mi 9 TAF Pro. Link για να κατεβάσετε τα δείγματα φωτογραφιών καθώς και για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές όσοι θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά μου θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, κάντε εγγραφή και στο κανάλι μας στο Telegram. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.